Εδώ. Σήμερα θα παίξουμε parkour map και θα γίνει και part 2 σε μονόλεπτα θα γίνουνε, γιατί σε αυτή την εφαρμογή για κάποιο λόγο δεν γίνονται περισσότερο από 1 λεπτό και αν γίνεται να μου το γράψετε στα σχόλια. Και έχω το texture pack plastic για όποιος θέλει. Όχι! Δεν πειράζει. Όποιος δεν ξέρει, εδώ πέρα πίσω έχει κανονικά διακόσινα γούλ, τα σπάς και έχει διαμαντένια, πανοπλία και άλλα. Γι' αυτό bye!